καλημέρα. Πώς είναι η Αθήνα μετά τα τελευταία γεγονότα? Δεν νομίζω ότι έχει αλλάξει κάτι δραματικά. Δεν άλλαξε τίποτα. Δεν νομίζω. Τώρα θα ζούμε χωρίς τους βαρβάρους που λέει ο Καβάφης. Να το δούμε. Δεν είναι βέβαιον? Όχι βέβαια. Και δεν ξέρω και αν όντως ήταν αυτοί οι βάρβαροι. Ναι. Έχεις αμφιβολία? Βέβαια. Ποια είναι τα πιο βάρβαρα μέτρα, λες? Για το ποιοι είναι πιο ικανοί, γιατί η βαρβαρότητα είναι ο καθένας ικανός. Γιατί εντάξει, βεβαίως είναι δολοφόνοι οι χρυσαυγίτες και οι συμμορίες τους, αλλά οι άλλοι επιβάλλουν γενοκτονία ενός ολόκληρου λαού. Ναι. Και δεν κουνιέται φύλλο. Υπάρχει ένα θέμα. Τώρα αν κουνιέται γίνει μια άλλη κουβέντα. Ναι. Ας τα πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Πότε ανδρώθηκε, είχα εδώ μπροστά μου μια φράση του Μπέρτολτ Μπρέχτ: «Μη χαίρεστε που πέθανε το κτήνος, η σκύλα που το γέννησε ζει ακόμα και είναι πάλι σε οργασμό». Ναι. Ναι. Εγώ νομίζω ότι ο φασισμός εκπορεύεται πάντα από την κοινωνία. Όχι τώρα νομίζω, ότι η ιστορία το έχει αποδείξει αυτό, από την επίσημη εξουσία. Η οργανώσα τη Χρυσή Αυγή ήταν πάντα το ακροδεξιό, ο αξιοδεξιός βραχίωνας της εξουσίας ή ο παρακρατικός βραχίωνας της εξουσίας. Ναι. Σε κάποια στιγμή αυτοί, από τη στιγμή που πήραν εκλογική πολιτική εκπροσώπηση, πήραν τα μυαλά τους αέρα. Ναι. Και η εξουσία, προσπαθώντας να ισορροπήσει τα πράγματα, έκαψε το χαρτί της εφεδρείας που είχε, που είχε από τη Χρυσή Αυγή. Το χαρτί της εφεδρείας? Που είχε από τη Χρυσή Αυγή. Και με αυτόν τον τρόπο περιόρισε δραστικά την όποια δυνατότητα υπήρχε να σπρώξει τουλάχιστον με τη μορφή, να σπρώξει τον ελληνικό λαό στον εμφύλιο. Δηλαδή υπονοείς ότι η Χρυσή Αυγή ήταν το ανάχωμα να κρατήσει τους δεξιούς ψηφοφόρους? Όχι μόνο. Ένα κομμάτι ψηφοφόρων οι οποίοι πολιτική παιδεία μη έχοντας και προσπαθώντας να αντιληφθούν τα πράγματα με ένα πολύ στρεβλό και πολύ περιορισμένο εθνικιστικό τρόπο, να το πούμε έτσι, ψήφισαν τη Χρυσή Αυγή. Βεβαίως αυτή δεν ήταν καμία σχέση με τη Χρυσή Αυγή. Η απόδειξη είναι το γεγονός ότι δεν υπήρξε καμία αντίδραση στις συλλήψεις της Χρυσής Αυγής. Δηλαδή, εάν κάποιος πιστέψει όλη αυτή την παραφιλολογία που υπάρχει περί ταγμάτων εφόδου, το πόσο δυνατοί ήταν και οι μπρατσαράδες, η δείξε με τη στρατιωτική εκπαίδευση, που τι όλοι αυτοί. Ναι. Είναι σαφές ότι η κυβέρνηση, η εξουσία να το πούμε έτσι, την οποία θα σάρωναν. Ο Μιχαλολιάκος δεν έλεγε στις ομιλίες του, άμα θέλετε μπορούμε να βρεθούμε και να αναμετρηθούμε στους δρόμους. Πούντι. Ούτε 100 άτομα δεν μπόρεσαν να μαζέψουν έξω από τη Γαδά. Όσο η ηγεσία τους ήταν μέσα και παραθέριζε. Τάχα είχαν 400 λένε τα ΜΜΕ. Εγώ τουλάχιστον περνώντας από εκεί που έτυχε, ούτε 100 δεν είδα. Ναι. Λοιπόν, πού είναι τα τάγματα εφόδου, πού είναι η στρατιωτική εκπαίδευση, πού είναι η δυνατότητα να αντιμετωπίσουν το κράτος? Έτσι δεν λέγανε οι ίδιοι? Πούντι. Ανέλαβε η Ζαρούλια, λέει. Οι 500.000 ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας, της Χρυσής Αυγής. Θέλω να πω δηλαδή, πού είναι όλοι αυτοί που υποστήριζαν την υποτίθεται Χρυσή Αυγή και έκαναν εξουσία? Πού είναι? Γιατί εγώ ξέρω ότι οι πολιτικές δυνάμεις όταν διώκονται στην Ελλάδα, αυτοί που τους στηρίζουν, κυρίως τα τμήματα του λαού, είναι έξω και διαδηλώνουν. Πού είναι αυτοί, πού είναι οι μαζικές διαδηλώσεις για την υπεράσπιση της Χρυσής Αυγής? Πού είναι το κίνημα, λες, των εθνικιστών? Ναι. Καμάρωνε ο Μιχαλολιάκος. Ναι, πού το. Τα μεν τάγματα εφόδου είναι γνωστό ότι είναι θρασίδηλα υποκείμενα του υποκόσμου που ξέρουν μόνο να μαχαιρώνουν ή να βιοπραγούν με την κάλυψη και τις πλάτες της αστυνομίας. Και τώρα που δεν την έχουν αυτή την κάλυψη, έχουν κλάσει μαλλί και τρέχουν να κρυφτούν. Ναι. Λοιπόν, ο δε κόσμος, ο ψηφοφόρος δηλαδή της Χρυσής Αυγής, γνωρίζοντας πολύ καλά ότι δεν ψήφιζε υποκείμενα του υποκόσμου, αλλά υποτίθεται ότι ψήφιζε μια αντισυστημική δύναμη, δεν έχει καμία διάθεση να υπερασπιστεί τη συμμορία του Μιχαλολιάκου. Ναι. Αυτή είναι η αλήθεια. Πού είναι αυτά τα ποσοστά που έδειχναν οι δημοσκοπήσεις, 18 και 20%?
με τον Κασιδιάρη, το πιο δημοφιλή πολιτικό και όλες αυτές οι ανοησίες που μας πλασάρανε από τις δημοσκοπήσεις. Πούντα. Γιατί δεν βγαίνουν αυτές οι μάζες να υπερασπιστούν τα ιδάλματά τους? Δεν θα έπρεπε να αναρωτιέσαι, ναι. Αυτό αναρωτιέμαι. Δεν ισχύει τίποτα από όλα αυτά. Ήταν μια φούσκα, την έφτιαξε το σύστημα, ναι. Την πλασάρισε το σύστημα των μέσων μαζικής ενημέρωσης και τώρα που δεν τους χρειάζεται, που για τους δικούς του λόγους επιχειρεί επανατοποθέτηση στο πολιτικό ζήτημα, τη πάει. Έσπασε η φούσκα, επιμένεις? Βεβαίως. Ναι. Άσχετα με το γεγονός ότι οι επικίνδυνοι δεν είναι αυτοί που συνελήφθησαν. Βεβαίως είναι πώς το λένε, συμμορίες του υποκόσμου, αλλά οι πιο επικίνδυνοι ακόμη είναι αυτοί που διέταξαν τις συλλήψεις. Η ίδια η κυβέρνηση, λες? Βέβαια. Που εφαρμόζει αυτές τις πολιτικές γενοκτονίας του ελληνικού λαού. Για πόσους θανάτους είναι υπεύθυνη η κυβέρνηση και για πόσους θανάτους είναι υπεύθυνη η Χρυσή Αυγή? Μέχρι και απόπειρα αυτοκτονίας είχαμε χθες, πότε, από ένα πλεούμενο προς την Κεφαλαιονιά. Νέο κορίτσι. Και εδώ πρόσφατα είχαμε μια αυτοκτονία από του φιλοπάπου ενός αρχιτέκτονα, ο οποίος σαν επαγγελματίας δεν μπορούσε να ζήσει πλέον. Ούτε αυτός η οικογένειά του. Και αυτοκτόνησε. Αυτές είναι χιλιάδες περιπτώσεις. Άντε να βγάλουμε τους 2.000 που να είχαν θέμα. Η τρελή, ας πούμε. Οι υπόλοιποι. Μέχρι την κρίση, οι αυτοκτονίες στην Ελλάδα ήταν διψήφιος αριθμός. Ναι. Διψήφιος. Λοιπόν, ξαφνικά μέσα στην κρίση όλοι αποκτήσαν ψυχολογικό πρόβλημα. Προφανώς. Και για να αποκτήσουν ψυχολογικό πρόβλημα υπάρχει κάποια αιτία. Το υπόστρωμα είναι αρρωστημένο. Όντως. Δημήτρη, εδώ βλέπω τη φράση του Γιάννη Βαρουφάκη, ο οποίος λέει το εξής. Συλλήψεις βουλευτών επειδή συνέστησαν κόμμα που συχαινόμαστε, χωρίς αποδείξεις, που να μπορούν να σταθούν στο δικαστήριο για ενοχή όσον αφορά συγκεκριμένες εγκληματικές πράξεις, συνιστούν ολοκληρωτική ήττα της δημοκρατίας. Και αυτά περίπου στο ίδιο μήκος κύματος μιλάει και στη Ζούγκλα, ο Μάκης. Επίσης στο ίδιο με σκεπτικισμό μιλάει και ο Λέξης Κούγιας. Θα πρέπει, λέει, δεν αρκεί η συμμετοχή σε εγκληματική οργάνωση, πρέπει να χρεώσουν στον καθένα και από ένα αδίκημα. Ναι, εντάξει, δηλαδή υπάρχει περίπτωση να μην μπουν στη φυλακή οι πρωταγωνιστές? Εδώ υπάρχει ένα θέμα, όντως το πόρισμα στο οποίο βασίζεται η δίωξη με βάση, αν θυμάμαι καλά, το άρθρο 187 του ποινικού κώδικα, δηλαδή για σύσταση εγκληματικής οργάνωσης, δεν στοιχειοθετείται σοβαρά. Δεν στοιχειοθετείται. Υπάρχουν οι αναφορές για 9 απόπειρες ή πράξεις δολοφονίας, ναι, και μια σειρά άλλες πράξεις, νομίζω ότι 9 ή 10, αν θυμάμαι, κατά μετά το πόρισμα, αλλά πέραν τούτου καμία απόδειξη. Εκτός από θεωρητικές αναλύσεις, για να μην πω τρίτου επίπεδου, οι οποίες είναι αστείες. Δεν μας έχουν συνηθίσει μέσα σε μια μισή εβδομάδα να φτιάχνουν δικογραφίες οι δικαστές. Είναι σε 6 μέρες. 22 του μηνός δόθηκε η παραγγελία, η εισαγγελική παραγγελία στον αντιεισαγγελέα, και 28 του μηνός παραδόθηκε το πόρισμα. Ναι. Δηλαδή μέσα σε 6 μέρες ανακαλύψανε ότι επί 27 χρόνια αγνοούσαν. 27 χρόνια ζωή είχε η Χρυσή Αυγή. Βέβαια, από το 87. Από το 87. Και δεν ανησύχησαν ούτε όταν μπήκε στο Δήμο Αθηναίων, ούτε όταν μπήκε στην Βουλή. Μα μισό λεπτό. Είναι γνωστός ο κ. Μιχαλολιάκος. Είναι γνωστός από πολύ παλιά. Από τότε που ήταν από τα στελέχη της ομάδας Rangers της Νέας Δημοκρατίας. Από εκεί ξεκίνησε. Από εκεί ξεκίνησε. Ήταν το δεξί χέρι του σημερινού Προέδρου της Βουλής. Να σε ρωτήσω, η ΕΠΕΝ ήταν με τη σειρά. Όταν το 76-77 πότε ξεπρόβαλε η Εθνική Παράταξη, η νεολαία της Εθνικής Παράταξης ήταν η ΕΠΕΝ? Όχι. Η ΕΠΕΝ ήταν πολιτικός φορέας. Άλλο Εθνική Παράταξη, άλλο ΕΠΕΝ. Ναι. Άλλο, μάλιστα. Και από τους Rangers προκύπτει, λες, ο Μιχαλολιάκος. Εκεί ήταν.
Εκεί λειτουργούσε ως δεξί χέρι του σημερινού Προέδρου της Βουλής, του κύριου Μπεϊμαράκη, ο οποίος διέπρεψε ως αρχηγός των Rangers, όπως ο προκάτοχός του διέπρεψε επί Χούντας, ο Έβερτ επί Χούντας ως αρχηγός άλλων τέτοιων οργανώσεων. Ο γνωστός Έβερτ, Ναι. Από εκεί αποσπάστηκε και έφτιαξε το 87 τη Χρυσή Αυγή μαζί με κάποιους άλλους που πήρε μαζί του από τους Rangers της Νέας Δημοκρατίας. Μάλιστα, συγκοινωνούν το δοχείαλας. Βέβαια, ο ίδιος ο Μιχαλολιάκος έχει δηλώσει ότι έχει χρηματοδοτηθεί κατά καιρούς από τη Νέα Δημοκρατία. Τώρα, η Χρυσή Αυγή ως όρος έχει όμως τις ρίζες 100 χρόνια πίσω, στο Λονδίνο λένε. Ναι, εντάξει, αυτό επειδή ο συγκεκριμένος ο Μιχαλολιάκος είναι σατανιστής στο θρήσκευμα και να ζει στην πολιτική ιδεολογία. Και ως σατανιστής και να ζει, επέλεξε να χρησιμοποιήσει τον όρο Χρυσή Αυγή από το κίνημα της Golden Dawn που υπήρχε, που ήταν ένα μυστικιστικό κίνημα που ξεκίνησε στη Βρετανία και αναπτύχθηκε, ανδρώθηκε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ιδρύθηκε στα 1888 στο Λονδίνο. Ναι. Στο άλλο αφιερωμένη στην Ίσιδα, Ουρανία Ίσιδα. Ναι, είναι πολύ έντονα μυστικιστικές αυτές οι... Και Ουρανία βάφτισε, λέει, φέρει το όνομα αυτό και η κόρη του Μιχαλολιάκου. Η μετεξέλιξη των στοών της Χρυσής Αυγής στις Ηνωμένες Πολιτείες σήμερα, πώς το λένε, ασκούν τη σατανιστική λατρεία. Τουλάχιστον σε πολλές περιπτώσεις. Τώρα, άλλες στοές είναι αυτές, άλλες είναι οι μασονικές. Ναι, είναι διαφορετικές. Μάλιστα. Τώρα αυτά, όπως καταλαβαίνεις, κάπου διασταυρώνονται, κάπου υπάρχουν υπόγειες διασυνδέσεις, όλα αυτά τα πράγματα, ό,τι είναι μυστικό και λειτουργεί μυστικά, να ξέρουμε και αυτό να είναι σίγουρο, ότι υπάρχουν υπόγειες διαδρομές. Είναι σίγουρο. Και λειτουργούν όπως συγκοινωνούν τα δοχεία. Όλα αυτά τα πράγματα. Διότι το να κατάς μυστική μια οργάνωση και τις διαδικασίες της, έχεις λόγους. Και οι λόγοι αυτοί είναι πάντα ιδιωτελείς. Και επειδή ακριβώς όλοι αυτοί είναι ιδιωτελείς που συγκροτούν ή που συμμετέχουν σε αυτήν την ιστορία, πάντα τα βρίσκουν μεταξύ τους για να μοιράζουν είτε πώς να το πούμε έτσι, τη μερίδα του λέοντος, να μοιράζουν μεταξύ τους τη μερίδα για τις δουλειές που κάνουν, είτε για οποιασδήποτε άλλες δουλειές έχουν υπόψη τους να κάνουν. Να σε ρωτήσω τώρα, τι βλέπεις, η Χρυσή Αυγή θα συνεχίσει, θα την εξοβελήσουν από τη Βουλή, θα πάνε σε εκλογές? Έτσι τουλάχιστον λένε, δεν νομίζω θα πάνε σε εκλογές, είναι σαφές από τη δήλωση του μάστερ της παραχάραξης του συντάγματος και της νομιμότητας του κ. Βενιζέλου ότι δεν πρόκειται να πάνε σε εκλογές, ούτε θέλει κανένας να πάει σε εκλογές, και την πόλη θέλει. Ο οποίος Βενιζέλος δήλωσε ότι όσοι είναι αντιμνημονιακοί ταυτίζονται, λέει, με τη Χρυσή Αυγή. Νέο καινοφανές αυτό. Ποιο? Όποιοι είναι, λέει, αντιμνημονιακοί ταυτίζονται με τη Χρυσή Αυγή. Βέβαια, είναι γνωστό, αλλήμωνο. Το ίδιο μας έλεγε και ο Λογοθετόπουλος, ο Τζολάκογλου και ο Ράλης στην κατοχή. Όποιος πατριώτης πολεμούσε τον κατακτητή, δρούσε εναντίον του έθνους. Έτσι μας λέγανε. Ο Λογοθετόπουλος τι ήταν? Ο Λογοθετόπουλος ήταν ο γιατρός Λογοθετόπουλος, φασίστας με εκπεποιθήσεως, ο οποίος ήταν ο πρώτος που έτρεξε στη γερμανική πρεσβεία αμέσως μετά την κατάληψη του Απρίλη του 1941 από τους Ναζί, να δώσει τα συγχαρητήριά του στη γερμανική πρεσβεία για την νίκη των γερμανικών όπλων εναντίον των Ελλήνων. Μετέπειτα πρωθυπουργός, κατοχικός πρωθυπουργός της Ελλάδας μετά την κυβέρνηση του Τσολάκογλου. Μάλιστα. Και σε θάνατο καταδικασμένος ο δοσύλλογος μαζί με τον Τζολάκογλου και τον Ράλη. Τον εκτέλεσαν? Όχι, δυστυχώς. Διότι μετέπειτα κυριάρχησε η δημοκρατία του 46, του εμφυλίου, όπου εκεί το ελληνικό κοινοβούλιο διέπεψε όχι μόνο έροντας όλες τις διατάξεις που επέτρεπαν την καταδίκη, τη δίωξη και καταδίκη των δοσυλλόγων από τον πόλεμο, αλλά κατήγγειλε ακόμη και τη δίκη της Νιρεμβέργης των Ναζί κρατουμένων και των που εκτελέστηκαν τελικά. Τη γνωστή δίκη της Νιρεμβέργης. Ναι. Το ελληνικό κοινοβούλιο είναι το μόνο κοινοβούλιο στον κόσμο που τάχθηκε εναντίον της δίκης της Νιρεμβέργης και των Ναζί, στο όνομα του ανθρωπισμού. Και έτσι γλίτωσαν και οι τρεις που λέγαμε προηγουμένως. Ναι. Μάλιστα.
Γυρίζουμε ξανά στα δικά μας. Άρα λες η Χρυσή Αυγή θα συνεχίσει μισή στη φυλακή και μισή στη Βουλή, Τώρα ο στόχος τους είναι να μετεξελίξουν το σχήμα της Χρυσής Αυγής ώστε να το απορροφήσει η Νέα Δημοκρατία ή τέλος πάντων να το απορροφήσει ο κυβερνητικός συνασπισμός. Τώρα, πώς θα το κάνουν αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί η μεγάλη πλειοψηφία των ψηφοφόρων της Χρυσής Αυγής, έστω και με εκείνον τον τρελό ή μη τρελό εθνικισμό που τους διαπέπει ή μέσα από το στενό ορίζοντα πολιτικής αντίληψης που έχουν καταψηφίσει τους προδότες. Όλους αυτούς θεωρούν προδότες. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο να τους απορροφήσουν τώρα. Αυτές οι δημοσκοπήσεις της πλάκας που δημοσιεύονται, που δείχνουν πτώση της Χρυσής Αυγής και ενίσχυση του Πασόκ, της ΡΙΜΑΔ και της Νέας Δημοκρατίας, είναι φτιαχτές μέχρι αηδίας. Ο κόσμος δεν μετακινείται έτσι. Ειδικά ένας κόσμος που ψηφίζει ή πιστεύει ότι ψηφίζει ένα αντισυστημικό κόμμα το οποίο καταγγέλει προδότες. Ναι. Όπως πίστευε ότι μέχρι τώρα ήταν η Χρυσή Αυγή. Ναι. Το θέμα τώρα είναι και τι θα γίνει με τα νέα μέτρα που θα φέρει η Τρόικα, τα σκληρά αυτά μέτρα, τα βάρβαρα αυτά μέτρα. Αν εξοντώσουν πέρα ως πέρα τη Χρυσή Αυγή, κατεβαίνει και το όριο. Πάει στα 142 βουλευτές από 151. Τι λες? Ναι, αν μείνουνε, μήπως αυτό το χτύπημα προς τη Χρυσή Αυγή παραπέμπει και εκεί? Ισχύει, ναι, βεβαίως. Είναι ικανή για τα πάντα. Βεβαίως. Αλλά από την άλλη μεριά, ποιος πιστεύει αυτό το κοινοβούλιο? Ποιος το δέχεται πλέον? Με εξαίρεση αυτοί που χρηματοδοτούνται από τα ματωμένα λεφτά του κρατικού προπολογισμού και ματωμένα γιατί πρόκειται ότι είναι προϊόν εγκλήματος εναντίον του ελληνικού λαού. Ποιος άλλος δέχεται αυτό το κοινοβούλιο? Μιλάω από άποψη λαϊκών δημοκρατικών δυνάμεων. Ποιος το πιστεύει αυτό το κοινοβούλιο? Μόνο αυτοί που χρηματοδοτούνται από αυτό. Κανένας άλλος. Και εννοώ τα κόμματα συμπολίτευσης και αντιπολίτευσης. Και να το έχουμε ξεκάθαρο, τα λεφτά αυτά που παίρνουν μέσω της κρατικής επιχορήγησης και των άλλων επιχορηγήσεων, τα κόμματα είναι ματωμένα λεφτά. Δεν είναι απλά παράνομα, καταχρηστικά από κάθε άποψη, τουλάχιστον από την άποψη της δημοκρατίας. Είναι ματωμένα πλέον τα λεφτά αυτά. Γιατί βγαίνουν από το αίμα, όχι απλά το ειστέρημα, από το αίμα του ελληνικού λαού. Τώρα που λες αυτά, θα σου θυμίσω ένα δημοσίευμα που αναφέρεται στον Μελισσανίδη. 9 αναβολές πήρε, λέει, μια υπόθεση λαθρεμπορίας, 6.328 λίτρων. Και έγινε η δίκη, όταν πια παραγράφησαν όλα αυτά, έγινε η δίκη ως προς το άλλο ζήτημα της πλαστογραφίας. Εκεί το δικαστήριο πάλι δεν πίστηκε, λέει, από τον εισαγγελέα και έτσι αθωώθηκε και γι' αυτό. Επομένως, εντάξει, δεν είναι τίποτα, ρε παιδί μου, εντάξει, 3 δισεκατομμυριάκια εκεί πέρα του χαρίσανε. Αλλήμονο, είναι στυλοβάτης ο κύριος Μελισσανίδης, είναι γνωστός επιχειρηματίας από την εποχή που ήταν δάσκαλος οδηγών και ξαφνικά, ας πούμε, έγινε εφοπλιστής. Έτσι γίνονται. 2.200 δισεκατομμύρια. Ναι. Αν είσαι, ας πούμε, πώς να το πούμε, επιμελής δάσκαλος οδηγών, έχεις σχολείο οδηγών και είσαι επιμελής, γίνεσαι εφοπλιστής. Έτσι γίνεται στην Ελλάδα. Ξέρεις, από τον ίδιο του προσώπου σου και όλα αυτά τα πράγματα που συνεπάγεται. Όπως ο Κοσκοτάς, από υπάλληλος της Τράπεζας Κρήτης, αγόρασε όλη την Ελλάδα. Αν είσαι επιμελής υπάλληλος, γίνεσαι ένας από τους πιο πλούσιους ανθρώπους στην Ελλάδα. Έτσι γίνονται στην Ελλάδα αυτά τα πράγματα. Είχε αγοράσει την κυβέρνηση και πάει λέγοντας. Ναι, βεβαίως. Μα το ίδιο και ο κύριος Μελισσανίδης. Δεν θα βρεθεί δικαστήριο να το δικάσει, γιατί δεν θα υπάρξει κανενός είδους δικαστής που θα έχει τη δυνατότητα να είναι ακούντος έντιμος ώστε να αντέξει τις πολιτικές παρεμβάσεις που θα δεχτεί προκειμένου να δικάσει έναν τέτοιο μεγαθύριο. Βεβαίως είναι λίγα τα ψωμιά τους. Λίγα τα ψωμιά τους. Από αυτά τα τεκτενόμενα ο ΣΥΡΙΖΑ βγαίνει χαμένος? Ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή είναι καθυλωμένος σε ένα συγκεκριμένο ποσοστό. Και ο λόγος είναι αυτός. Ο λόγος είναι πολύ απλός. Πρώτον, έχουμε μια ηγεσία η οποία έχει ταυτιστεί ή δεν ξέρει πώς
τουλάχιστον αυτό εισπράττω από τον κόσμο, έχει εκνευρίσει πάρα πολύ κόσμο. Και όχι μόνο έχει εκνευρίσει κόσμο ο οποίος τον ψήφισε παλιότερα, αλλά έχει εκνευρίσει ακόμη και κόσμο που είναι κομματικά ενταγμένος στο ΣΥΡΙΖΑ. Έχει εκνευρίσει. Λοιπόν, ο ΣΥΡΙΖΑ είναι και αυτός μια φούσκα, η οποία δεν ξέρω πότε θα σκάσει, αλλά θα σκάσει. Και όταν σκάσει, να δω πού θα κρυφτούν αυτοί που πουλούσαν φρούδες ελπίδες στο Κοσμάκι. Ναι. Έναντι πινακίου φακής, μάλλον έναντι ψηφαλακίων. Από αυτή την ιστορία η Νέα Δημοκρατία σπάει, λες, η φούσκα της Χρυσής Αυγής. Καρπώνεται αυτό? Όχι, απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα δεν καρπώνεται, γιατί αν καρπωνόταν θα έβλεπες τον Μέγα και πολύ Βενιζέλο και τον Σαμαρά να τρέχανε να προετοιμαζόντουσαν για εκλογές. Άρα φοβούνται και δεν τις κάνουν. Βεβαίως φοβούνται. Δεν θέλουν εκλογές με τίποτα. Εδώ μόλις και με τα βίας η Νέα Δημοκρατία παίρνει πάνω από 16 με 18%. Και όχι αυτές τις ανοησίες που δημοσιεύουν από τις δημοσκοπήσεις που είναι με αναγωγή. Πώς προκύπτει αυτό το 16-17%? Είναι από τις δημοσκοπήσεις. Μόνο που τι κάνουν οι δημοσκοπήσεις, σου εμφανίζουν τα νούμερα αναγωγής, όχι τα πραγματικά που βρίσκουν από τις δημοσκοπήσεις. Δηλαδή σου εξαιρούν το 30 με 37% που σου λέει δεν απαντώ, δεν ξέρω, αισιχτήρ, και μετά σου κάνουν αναγωγή στο υπόλοιπο 70%. Ναι. Και έτσι το 16 γίνεται 20 τόσο. Κατάλαβα. Ενώ στην πραγματικότητα η βάση του είναι αυτή. Αυτός ο κόσμος που σου λέει αισιχτήρ ψάχνει για μια εναλλακτική διέξοδο στο πολιτικό σύστημα, μακριά από το επίσημο πολιτικό σύστημα. Το αν θα τη βρει ή όχι, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Λοιπόν, η τακτική αυτή τη στιγμή του επίσημου πολιτικού συστήματος είναι όποιος δεν έχει εναλλακτική πολιτική λύση ή δεν τη βρει, να οδηγηθεί στην αποχή, προκειμένου με την αναγωγή τα κόμματα που μας κυβερνάνε να ξανακυβερνήσουν. Ναι. Αυτή είναι η όλη φιλοσοφία τους. Έχω η δημοκρατία τους, όπως λέμε μέσα στα αγγλικά. Η αρρωστημένη δημοκρατία. Έχω μπροστά μου, φίλε Δημήτρη, μια δήλωση από το νεαρό που έχασε το μάτι εκεί στην διαδήλωση, κατάλαβε, στην Αμφιάλη. Ναι. Καλημέρα σας σύντροφοι, δεν είναι μεγάλο, θα στο μεταφέρω. Καλημέρα σας σύντροφοι και φίλοι. Δεν μπορώ να γράψω πολλά γιατί δεν βλέπω καλά. Μπερδεύω τα κουμπιά και το μυαλό μου ακόμα βρίσκεται σε μια σχετική σύγχυση. Ήθελα απλά να σας χαιρετήσω και να σας πω ότι το ηθικό είναι ανεβασμένο και ας λένε οι γιατροί ότι δεν υπάρχει περίπτωση να ξαναδώ από το ένα μάτι. Περιμένω ακόμα ένα τελευταίο χειρουργείο για να σώσουμε απλά το όργανο, τον βολβό δηλαδή, ώστε να μην χρειαστεί να το αφαιρέσουμε γι' αυτό. Δεν με τρομάζει τίποτα, δεν με ρίχνει τίποτα και περιμένω πώς και πώς να κατέβω πάλι μαζί σας στους δρόμους της φωτιάς. Τι σου λέει τώρα αυτός, τούτος εδώ χτυπημένος, λογικά θα έπρεπε να αποσυρθεί. Δεν το βάζει κάτω. Για να συγκρίνουμε τώρα αυτόν, τον νεαρό, με τον υπόλοιπο κόσμο, ο οποίος είναι στις καφετέριες πατής με πατώσα. Μπούγιο. Το ζήτημα το πώς κινείται ο καθένας, το πώς κινητοποιείται. Εγώ δεν νομίζω ότι το συγκεκριμένο νέο παιδί θα πρέπει να συγκριθεί με τον κόσμο αυτό που ακόμη δεν έχει πάρει απόφαση να βγει στους δρόμους. Θα πρέπει να συγκριθεί με τα ρεμάλια της συμμορίας Χρυσής Αυγής. Αυτούς που κάναν στρατιωτική εκπαίδευση και μας εμφανιζόντουσαν με παραλλαγές ότι δήθεν θα τα βάλουν με την εξουσία. Πού είναι όλοι αυτοί? Εγώ το επαναλαμβάνω. Στην Αμφιάλη ήταν 7 ας πούμε αριστεροί, από τον χώρο αυτό τέλος πάντων. Ναι. Ήταν 12-6 με μηχανές, 6 και 6 12 αστυνομικοί στον ίδιο δρόμο και κάπου 40 χρυσαυγίτες. Με την κάλυψη της αστυνομίας, τα θρασίδηλα αυτά υποκείμενα εμφανίζονται. Πού είναι τώρα απέναντι στην εξουσία? Γιατί αυτά τα παιδιά, σαν το παιδί ας πούμε αυτό που έχασε το μάτι του, όταν είναι να τα βάλουν με την εξουσία, τα βάζουν με την εξουσία. Διαφωνεί, συμφωνεί κανείς, τα βάζουν με την εξουσία. Αντιπαρατίθεται με την εξουσία. Δεν είναι ρεμάλια, δεν είναι θρασίδηλοι. Όπως αυτοί οι συμμορίτες που μας το παίζανε και μπρατσαράδες και δυνατοί και όλα αυτά που κάνανε στρατιωτική εκπαίδευση. Πού είναι τώρα? Ο νεαρός που σου έλεγα πριν, ο Γαβρίλ, λέει, καταλήγει ως εξής: όταν έχουμε το κεφάλι μας ψηλά, πάντα θα μας ρίχνουν μια σφαίρα για να τα κατεβάζουμε. Αν τα ξανασηκώσουμε, έχουμε νικήσει. Εντάξει, για κάποιον ο οποίος είναι στους δρόμους, παλεύει για αυτό το πράγμα, αυτά είναι αυτονόητα.
Δεν είναι κάτι το οποίο και είναι και καλό το ότι κατά το ηθικό του αυτό το παιδί. Αλλά από εκεί και πέρα, λέω, δεν είναι σωστό να τα βάζουμε τον κόσμο. Ο κόσμος, ο κόσμος, η κάθε κατηγορία του έχει το δικό του τρόπο με τον οποίο θα αντιδράσει και θα βρει εκείνη τη στιγμή να αντιδράσει. Θα το βρει, λες, τον τρόπο. Θα το βρει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Οι εξελίξεις που έχουμε δεν θα αφήσει κανέναν καθυλωμένο στον καναπέ. Ήδη είναι κατεβασμένα τα ρολά στα πανεπιστήμια. Δεν μιλάμε για απλά για τις κινητοποιήσεις που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, ούτε μόνο για τις πολιτικές εξελίξεις. Μιλάμε κατά κύριο λόγο για τις εξελίξεις βιοπορισμού που θα έχουμε από εδώ και μπρος, που θα είναι πολύ χειρότερες από ό,τι θα συμβούν. Μέσα στον Οκτώβριο θα πάρθουν αυτά τα μέτρα. Προς το τέλος, μαζί με την εμφάνιση του προπολογισμού, ο οποίος ήταν ένας ακόμη εικονικός προπολογισμός, ο οποίος θα προετοιμάζει μια νέα επίθεση στο εισόδημα, στο δυτικό επίπεδο. Ήδη κλείσανε 3,7 δισεκατομμύρια επιπλέον φόρους για το 2014. Το χρέος αυτή τη στιγμή πόσο είναι? Αυτή τη στιγμή πρέπει να ξεπερνάει 430, κάπου εκεί πρέπει να είναι. 330? Ναι, δισεκατομμύρια. Μάλιστα. Μόνο από το χρέος πρέπει να βρουν περίπου 45 με 47 δισεκατομμύρια το 2014 για να πληρώσουν τόκους και χρεολύσια ληξιπρόθεσμα. Από πού θα τα βρουν αυτά τα 40? Από πού θα τα βρουν? Από το αίμα του ελληνικού λαού, από πού θα τα βρουν και από την περιουσία του. Θα το αρπάξουν ό,τι έχει και δεν έχει. Ναι. Γι' αυτό άλλωστε οδηγούν ολόκληρο τον κόσμο στην απελπισία και στο θάνατο. Τώρα, είναι δυνατόν σε όποιες καπαρέες και να καθίσεις σήμερα, όλοι συζητάνε πώς θα φύγουν, πού θα βρουν να πάνε για να φύγουν από αυτόν τον τόπο. Τώρα που λες όλο τον κόσμο, επιβεβαιώσεις, ίσως να κάνω λάθος, ότι και η γειτονική μας Τουρκία χρωστάει κάπου τόσα, 300 πόσα, και μέσα στους επόμενους 9 μήνες. Πού θα τα βρει? Πόσα χρωστάνε οι Τούρκοι, αφού έφυγαν από το Δέλτα Νιτάφ? Όχι. Το χρέος της Τουρκίας είναι σημαντικά χαμηλότερο. Αλλά αυτό δεν είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα βρίσκεται στο γεγονός. Είναι ληξιπρόθεσμο τώρα όμως, λένε. Πού θα τα βρούνε? Καλά, υπάρχει μια φιλολογία η οποία ας τα αφήσουμε. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Το βασικό ζήτημα είναι πρέπει να ξέρουμε ότι η τουρκική οικονομία στηρίζεται στην εισρωή κεφαλαίου. Ξένου κεφαλαίου. Από τη στιγμή που αυτό το πράγμα έχει περιοριστεί δραστικά λόγω των πολιτικών εξελίξεων στην Τουρκία. Από Σαουδάραβες, κεφάλαια από Σαουδάραβες. Όχι, από δυτικές χώρες. Κυρίως από δυτικές χώρες. Γερμανία παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο, αλλά και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Λοιπόν, από τη στιγμή που για μια σειρά λόγους και πολιτικών εξελίξεων, αλλά και ευρύτερων εξελίξεων στην περιοχή, αυτό το πράγμα έχει περιοριστεί δραματικά, η Τουρκία θα αρχίσει να πνέει τα λίστια πάλι. Ναι. Να γυρίσουμε ξανά σε εμάς. Άρα λες τα δυσκολότερα είναι μπροστά μας και η ασφάλεια του Έλληνα κάτω από το κεραμίδι τελειώνει? Βέβαια. Έχει τελειώσει ήδη. Απλά έχει πάρει αναστολή. Τόσο για το ζήτημα της δίμευσης της πρώτης κατοικίας από την εφορία ή από τις τράπεζες, όσο και από το γεγονός ότι δεν του έχει μείνει πλέον εισόδημα. Ναι, και είναι και η απειλή αυτή όπως στην Κύπρο και χειρότερα, λες. Ναι, εμείς είμαστε χειρότερα από αυτή την άποψη από την Κύπρος. Απλά η Κύπρος δεν έχει εναλλακτικές, όπως έχει η Ελλάδα. Η απειλή εννοώ για τις καταθέσεις. Ναι, απλά εκεί τους υπήρχαν, γιατί υπήρχαν καταθέσεις, εδώ δεν υπάρχουν. Ναι. Δεν υπάρχουν σε τέτοιο βαθμό. Γι' αυτό και θα επιλέξουν να κάνουν τις καταθέσεις, την δίμευση των καταθέσεων από το πρώτο ευρώ. Ναι. Και θα το κάνουν. Μέχρι τον Απρίλιο του 2014 θα αναγκαστούν να το κάνουν. Θα αναγκαστούν να το κάνουν, λες. Δεν άλλαξε τίποτα μετά τις γερμανικές εκλογές. Ίσα-ίσα. Όχι. Είναι και ενισχυμένη, Βέβαια. Μα αν δούμε, η επίθεση που έγινε εναντίον της Χρυσής Αυγής έγινε ακριβώς μετά τις εκλογές. Τι σηματοδοτεί αυτό? Και των γερμανικών εκλογών. Που σημαίνει ότι πλέον έχουν πάρει το OK να προχωρήσουν πλησίστια σε μια κατάσταση που στην πραγματικότητα σημαίνει περισσότερος αυταρχισμός, μεγαλύτερη ποινικοποίηση των διαθέσεων και τις τάσεις του ελληνικού λαού απέναντι στην κυβέρνηση. Ναι. Αυτό σηματοδοτεί. Απλούστατα ξεκινάει από το εύκολο θύμα, από τον εύκολο αντίπαλο.
στην εξουσία, η Χρυσή Αυγή είναι ένας εύκολος αντίπαλος. Ναι. Για παράδειγμα, εάν τα βάζει για παράδειγμα με το ΕΠΑΜ η κυβέρνηση, και λέω με το ΕΠΑΜ για να μην πούμε για τα κόμματα της Βουλής, τα κόμματα της αριστεράς της Βουλής, λοιπόν, θα ήταν πάρα πολύ δύσκολη η ιστορία, γιατί και κινητοποίηση και ο τρόπος αντίδρασης κτλ. Θα ήταν μαζικότατος και πολύ αποτελεσματικός. Γι' αυτό και δεν δέχεται. Δεν στοχοποιεί τέτοιες δυνάμεις. Στοχοποιεί τους δικούς της, που τους ξέρει, τους έχει αλυσοδομένους. Ξέρει πόσο συμμορήτης είναι ο Μιχαλολιάκος και τι κρύβεται από πίσω του. Γι' αυτό ο Μιχαλολιάκος δεν πέρασε και από την ΑΕΠ ως πράκτορας. Κυκλοφορούν χαρτιά στο διαδίκτυο, τα οποία δείχνουν ότι τόσο αυτός όσο και ο Πλεύρης ήταν πράκτορες της ΚΙΠ. Μάλιστα το συγκεκριμένο χαρτί, αυτό το πράγμα είναι από το μισθολόγιο της ΚΙΠ του 81. Έχει σοβαρά ποσά και για τον Πλεύρη και για τον... Ναι, για τα ποσά εκείνη την εποχή, όταν μιλάμε για 129 χιλιάρικα αμοιβή το 81, όπου ο μέσος μισθός τότε ήταν πόσο, ήταν 5-6 χιλιάρικα. Λοιπόν, μιλάμε για μεγάλη ιστορία. Λοιπόν, αυτοί οι κύριοι μισθώνονταν από την ΚΙΠ πριν ιδρυθεί καν η Χρυσή Αυγή. Ναι. Τώρα, σε ρώτησα και χθες στο τηλέφωνο και μου είπες ότι σε ρώτησα και έχουν και άλλη σειρά, και άλλα κόμματα σειρά, και μου είπες καθόλου απίθανο. Ναι, γιατί δηλαδή, νομικό προηγούμενο. Αν βγει αυτός ο τρομονόμος, όχι τρομονόμος, πώς τον λένε, κατά του αντιρατσιστικός νόμος, αν ίσχυε τώρα που μιλάμε ο αντιρατσιστικός νόμος, ο Καμένος θα είχε βρει τον πελάτη του, όταν παρότρινε τον κόσμο στη Θεσσαλονίκη, πάτε και λιτζάρετε τον Πάχτα. Βέβαια. Θα βρεις και τον πελάτη του. Βέβαια, όχι μόνο αυτός. Θα τον είχαν τυλίξει σε μια κόλπα. Οποιοςδήποτε καλούσε σε κοινωνική εξέγγιση στο όνομα της πατρίδας ή αναφερόταν στο όνομα στην πατρίδα, έναντι ξένων δυνάμεων ή επιβουλών εναντίον της χώρας, όπως είναι οι δανειστές, η Μέρκελ και όλα αυτά, θα θεωρείται ρατσιστική φιλολογία να διώκεται. Άρα και το ΕΠΑΜ αύριο μεθαύριο θα έχει πρόβλημα. Μόλον λαβέ. Ναι. Μόλον λαβέ. Κατάλαβα. Αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση δείχνει την αδυναμία της. Αυτό που έκανε με τη Χρυσή Αυγή δείχνει αδυναμία. Δείχνει πανικό, δείχνει τέλεια αδυναμία στο να αντιμετωπίσει τη λαϊκή οργή και αγανάκτηση. Ναι. Και μάλιστα είναι ακόμη χειρότερη αδυναμία, γιατί στο 70-80% του πληθυσμού, και αυτό το λένε και οι μετρήσεις, δεν πέρασε η φιλολογία περί δημοκρατίας που αμήνεται και κολοκύδια με τη ρίγανη. Δεν πέρασε. Λοιπόν, η προπαγάνδα από τα ΜΜΕ τρέχει. Καλά, βεβαίως τρέχει, αλλά ο λαός πλέον έχει αποστασιοποιηθεί από αυτά. Ξέρει δηλαδή το ρόλο που βαράνε. Ξέρει τι είναι ο κύριος Μαλέλης και ο κύριος Πεντετέρης και ο κύριος Χατζηπαπάρας και όλοι αυτοί, ας πούμε. Τους ξέρει. Ξέρει δηλαδή τι ρόλο βαράνε όλοι αυτοί. Και για ποιον μιλάνε και πώς λειτουργούν. Λοιπόν, και επειδή ακριβώς δεν έχει καταλαβαίνει τι σημαίνει φασισμός, με την έννοια πια την εμπειρική, δεν είναι απαραίτητα να ξέρει τα θεωρητικά ή πολιτικά του γνωρίσματα, αλλά την εμπειρική. Όταν εμένα με εξοντώνεις, φίλε μου, με τους νόμους για την εφορία ή με όλες αυτές τις οικονομικές πολιτικές κτλ., είναι ένα θέμα το ποιος είναι φασίστας τελικά. Ναι. Είναι μόνο η Χρυσή Αυγή. Εδώ η απορία. Όταν ο κύριος Φαΐλος Κρανιδιώτης, ευγενής κύριος, γνωστός από την εποχή ο Τσαλάν, αν θυμάστε, και τις διασυνδέσεις του με το βαθύ κράτος, ναι, σε διεθνές επίπεδο μάλιστα, εμφανίζεται συνεχώς στο tweet και να λέει ότι να απευθύνεται στην αριστερά και να λέει ετοιμαστείτε, έρχονται βραχιολάκια για εσάς. Κάτι ξέρει. Αυτό δείχνει πρώτον το βαθύ εγκληματικό χαρακτήρα και της φυσιογνωμίας του συγκεκριμένου κυρίου αφενός, και κατά δεύτερον το πού ακριβώς στόχευε η όλη ιστορία. Ο Φαΐλος Κρανιδιώτης είναι και δικηγόρος του Μελισσανίδη που λέγαμε πριν. Ναι, αλλήμον, ο Τέτζερης ξέρουμε το καπάκι, ο Τέτζερης τα γνωστά. Γιατί όμως να πει ο Κρανιδιώτης στην αριστερά έρχεται η σειρά σας? Γιατί ο άνθρωπος είναι φασίστας εκ πεποιθήσεως.
περισσότερο από ότι ο Κασιδιάρης, ο οποίος είναι αγράμματος και δεν ξέρει τι σημαίνει φασισμός. Και το μόνο που ξέρει να κάνει είναι να φοράει μπλουζάκια, να κάνει σαν τα όρκ στον άρχο των δαχτυλιτών και να χαιρετάει φασιστικά. Ο άλλος είναι εκ πεποιθήσεως. Όποιος τους είδε μαζί αυτούς τους δύο στο κόντρα μερικές μέρες πριν, κατάλαβε ποιος είναι ο καθοδηγητής και ποιος είναι ο καθοδηγούμενος. Άρα λες, συμπεραίνεις ότι θα βρουν πάτημα και για τα αριστερά κόμματα. Θα προσπαθήσουν. Θα προσπαθήσουν. Αλλά εδώ η ιστορία είναι μολόν λαβέ. Ναι. Να σε ρωτήσω. Βεβαίως, αν το αφήσουμε στη διαχείριση των ηγεσιών της αριστεράς, θα υποστεί ολόκληρος ο ελληνικός λαός, αλλά και η αριστερά, το ίδιο που υπέστη το 1967 και το 1936. Το ίδιο. Τα κόμματα του Δημοκρατικού Τόξου και πριν το μεταξάλες το 1936 και στα χρόνια του 1966 κάνουν ακριβώς τα ίδια λάθη. Ακριβώς τα ίδια πράγματα. Ακριβώς τα ίδια. Και υπάρχει φόβος να επαναληφθεί και τώρα, λες. Για παράδειγμα, είναι πολύ γνωστό το πώς χρησιμοποιούν ο κ. Παπαδημούλης, με θυμήθηκε πρώτος, τη ρίση του Ηλία Ηλιού της εποχής εκείνης που ήταν ο κοινωνικός εκπρόσωπος της ΕΔΑ, που είχε πει θα σας ταράξουμε στην νομιμότητα. Ξέχασε όμως ο κύριος Ηλιού και όλοι αυτοί που μυρικάζουν την ίδια τοποθέτηση σήμερα, ότι αυτή η τακτική του Ηλιού οδήγησε στη Χούντα των συνταγματαρχών. Επέτρεψε δηλαδή στο σύστημα να παράξει την ατοική Χούντα του Παπαδόπουλου και Σία. Ναι. Ναι, συνέχισα. Θέλω να πω δηλαδή ότι όταν χρησιμοποιούμε ιστορικά παραδείγματα, ιστορικές παραλληλισμούς, να προσέχουμε τι λέμε. Η λογική λοιπόν του Ηλιού της εποχής εκείνης, ότι θα τηρούμε την νομιμότητα, ποια νομιμότητα? Την νομιμότητα εκείνη που σου επιβάλλει μια αυθαίρετη, παράνομη και τελείως καταχρηστική εξουσία. Από τη στιγμή που εσύ δέχεσαι αυτή την νομιμότητα, τότε ανοίγεις το δρόμο για πολύ μεγάλες εκτροπές φασιστικού τύπου. Σαν τη Χούντα του 67. Ναι, η οποία Χούντα ήταν, θα λέγαμε, αμερικανόφερτη, έτσι. Είναι σαφές, αφού έχει αποδειχθεί κιόλας. Και πιο επικίνδυνη. Τόσο από τη δίκη που έγινε, όσο και από τους ιστορικούς που ανέλυσαν την κατάσταση. Όλοι ξέρουμε σήμερα το ποιος ήταν και ο Γιώργος Παπαδόπουλος, πώς λειτουργούσε ως πράκτορας και σύνδεσμος της CIA στην Ελλάδα, το πώς λειτουργήσαν οι Αμερικανοί για τη στήριξη της Χούντας, όλα αυτά είναι γνωστό. Είναι γνωστά δηλαδή. Αποκλείεται μέσα στη Χρυσή Αυγή να είχαν πράκτορες δικούς τους? Ποιοι? Το σύστημα, ξέρω εγώ, η κυβέρνηση. Προφανώς, μα προηγουμένως δεν λέγαμε για τον Μιχαλολιάκο που αμοιβόταν από την ΚΙΠ. Από την δεν έχει βγει κανένας να το διαψεύσει. Όχι, εγώ εννοώ τώρα τελευταία στον άδικο χαμό του Παύλου του Φίσα. Όταν υπάρχουν 6, το είπα και πριν και το παρακάμψαμε, όταν υπάρχουν 6-7 αριστεροί, 12 μοτοσυκλετιστές τον ίδιο δρόμο και 40 χρυσαυγίτες και την ώρα του εγκλήματος, ενώ παρακαλάει ένας, γιατί λέει κάθεστε και κοιτάτε και δεν επεμβαίνετε. Άρα δεν τον θυσίασαν προσχηματικά οι κυβερνητικοί, τον Φίσα? Όχι, νομίζω ότι δεν έπρεπε να προλάβει το κακό η αστυνομία που ήταν δίπλα? Ακριβώς δίπλα. Χθες σε μια εφημερίδα δημοσιεύτηκε απόσπασμα διαλόγου βουλευτή της Χρυσής Αυγής με στέλεχος της Χρυσής Αυγής στην περιοχή, όπου έδειχνε το πώς θα καλύψουν το φωνικό του Φίσα. Είναι προφανές, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον, αυτή την εικόνα που έχω σχηματίσει εγώ, ότι δόθηκε εντολή από το βαθύ κράτος στο Μιχαλολιάκο και στους εγκληματίες του να δολοφονήσουν τον Παύλο Φίσα, ο οποίος δεν ήταν τυχαίος. Ήταν γνωστός αντιφασιστής στην περιοχή και είχε πολύ μεγάλη δράση. Να τον στοχοποιήσουν και να τον δολοφονήσουν. Και έδωσαν εγγυήσεις τόσο στον Μιχαλολιάκο όσο και στους συμμορίτες του, ότι η δολοφονία αυτή θα περάσει στα ψηλά, θα τους καλύψουν πάλι όπως τους καλύπτανε όλο το προηγούμενο διάστημα. Κατάλαβα και την πάτησαν. Όπως έγινε και με το Ιράκ, του είχαν πει μπες στο Κουβέιτ, δεν θα σε αδειάσουμε και τον άδειασαν αμέσως μετά. Ακριβώς αυτό έγινε. Ναι. Αυτό έγινε. Γι' αυτό κι άλλωστε η αστυνομία, η Δέλτα, πώς τη λένε αυτή, η Δέλτα, Ζήτα, Δίας νομίζω, Δίας. Ναι, λοιπόν, καθόταν εκεί πέρα και παρακολουθούσε τη συμπλοκή της συμμορίας της Χρυσής Αυγής, που ήταν περίπου 30-40 άτομα σύμφωνα με τους αυτόπτες μάρτυρες,
παρέα του Παύλου Φίσα. Μάλιστα. Αυτή ήταν η όλη ιστορία που έγινε σύμφωνα με τα στοιχεία που υπάρχουν μέχρι στιγμής. Και μάλιστα από ό,τι τουλάχιστον λένε με βάση τις συνομιλίες που κατάγραφε η ΕΕΠ και η ελληνική αστυνομία από τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, της Χρυσής Αυγής. Αυτό είναι που έγινε. Είναι προφανές δηλαδή ότι πήραν εντολή από αυτούς που τους δίνουν εντολή και τους λένε μην ανησυχείτε, εμείς θα σας καλύψουμε και πολιτικά και αστυνομικά. Γι' αυτό και έχουμε έναν Ρουπακιά, ο οποίος είναι σεσημασμένος, εμένα δεν μου βγάλει κανείς από το μυαλό ότι είναι σεσημασμένος δολοφόνος. Απλά κάποιοι έχουν εξαφανίσει το φάκελό του. Για θελήματα τον είχαν, μικρότερα τώρα όμως. Εγώ δεν πιστεύω ότι ήταν τέτοιος. Ήταν σεσημασμένος δολοφόνος. Αυτός κάποιος άνθρωπος που, να το πούμε έτσι, κάνει θελήματα ή οτιδήποτε, δεν βγάζει το μαχαίρι με τέτοια ευκολία για να σφάξει κάποιον άλλον. Σημαίνει ότι το έχει ξανακάνει. Και το έχει ξανακάνει πάρα πολλές φορές, ώστε να είναι πάρα πολύ εξοικειωμένος με αυτή την πράξη. Γιατί δεν έδειξε ούτε πανικό ούτε τίποτα. Και επαγγελματική δολοφονία. Και τι να πει όταν το συνέλαβαν. Χωρίς κανένα πανικό είπε, λέει ήμουν αμυνόμενος. Ναι. Ήξερε πολύ, τα δασκαλεμένο το παιδί. Ναι. Ήξερε δηλαδή τι να γίνει. Αυτό σημαίνει ότι είναι επαγγελματίας δολοφόνος. Μας τρυφογύρισε και το στιλέτο να μην τον αφήσει ίχνος. Μα αυτό λέμε, ότι είναι επαγγελματίας. Όλα δείχνουν ότι είναι επαγγελματίας. Τα υπόλοιπα είναι εκ του πονηρού. Ναι. Και να σου πω και κάτι άλλο. Μπορεί και να μην είναι επαγγελματίας γιατί τον εκπαίδευσε η Χρυσή Αυγή. Να ήταν ερασιτέχνης. Όχι, να ήταν επαγγελματίας, ο οποίος δόθηκε στη Χρυσή Αυγή από το βαθύ κράτος μυστικής υπηρεσίας ή την ίδια την αστυνομία, προκειμένου να έχει αυτό το κύκλωμα των εκτελεστών που χρειαζόταν, προκειμένου να κάνει τη δουλειά που έκανε και που σήμερα καταγγέλλεται για τη δουλειά αυτή που έκανε, που ήταν γνωστή σε όλους μας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το καταλαβαίνει και ο κόσμος. Σε ταλαιπώρησα όμως, ας σου κάνω μια τελευταία ερώτηση. Αν είχαν πάει 10 επίορκοι φυλακοί, πολιτικοί, ναι. Θα υπήρχε σήμερα Χρυσή Αυγή? Όχι βέβαια. Δεν το συζητάμε. Μα αν είχαμε δημοκρατία δεν θα μπορούσε να σταθεί η Χρυσή Αυγή. Δυστυχώς δεν έχουμε και ποδάφτα. Όχι βέβαια. Αν είχαμε τη δυνατότητα ο λαός να εκφράζεται ελεύθερα και αυτό που λέει ή που εκφράζει να μετράει στη διακυβέρνηση του τόπου, ποιος θα πήγαινε σε αυτά τα όρκ, ναι. Σε αυτόν τον υπόκοσμο? Ποιος θα αποδεχόταν, ποιος Έλληνας θα αποδεχόταν να ρίξει το επίπεδο του στο επίπεδο του Μιχαλολιάκου? Ανεξάρτητα με το αν είναι συμμορήτης, εγκληματίας ή οτιδήποτε, τον έχετε δει? Προφανώς το είδε. Θέλω να πω δηλαδή και ο Κασιδιάρης και οι υπόλοιποι. Μιλάμε για ανθρώπους με IQ χιμπατζή. Δηλαδή τι μου φταίει ο χιμπατζής τώρα, είναι ένα ζήτημα. Θέλω να πω δηλαδή πώς είναι δυνατόν να ταυτίζεσαι ακόμη και ηθικά με έναν άνθρωπο ο οποίος το μόνο που ξέρει να κάνει είναι να κραυγάζει. Ναι. Με επίπεδο, τι να πεις, κανονικά οποιοσδήποτε επιστήμονας θα σας έλεγε της ψυχιατρικής ότι αυτοί είναι ψυχασθενείς. Είναι χαρακτηριστικές περιπτώσεις ψυχασθένειας. Φαίνεται στο πρόσωπό τους, στον τρόπο αντίδρασης, στον τρόπο που επατάνε. Μάλιστα. Και μάλιστα είναι γνωστό ότι πολλοί από αυτούς φέρουν τρελό χαρτό. Θα σας πω, συγκεκριμένο. Ορισμένοι από αυτούς τους βουλευτές που δεν έχουν συλληφθεί, γιατί δεν εκκρεμούν εναντίον τους κακουργηματικές διώξεις, το ξέρετε ότι μιλάμε για οικογένειες οι οποίες, αν πάτε στους χωριανούς τους, τις περιοχές δηλαδή, μιλάμε για οικογένειες απίστευτες οικογένειες, οι οποίες όχι μόνο έχουν καταγωγή από τις παλιές σφαγές, ας πούμε, με το χιταριό και τους σταγματαλίτες, αλλά με μομιξίες, καταστάσεις άγριες. Λοιπόν, τέτοιους κάνουν βουλευτές. Είναι δυνατόν να πέτσει σε αυτό το επίπεδο? Ψάξτε να δείτε συγκεκριμένα ονόματα. Και από την περιοχή σας ευρύτερα. Οι βουλευτές που έχουν παραχθεί. Να δείτε από τι οικογένειες προέρχονται. Και τι σόι κουμάσια είναι οι ίδιοι. Εδώ στη Λάρισα ο χρυσαυγίτης βουλευτής είναι ταπεινός και καταφρονεμένος. Πουλάει αλεύρι, σιτάρια. Αυτή είναι η δουλειά. Για το συγκεκριμένο εγώ δεν ξέρω. Είναι χαμηλών τόνων, δεν έχει τον εξαγρινίου βουλευτή, τον εκβόλου βουλευτή και πόσο κουμάσια είναι και από πού κρατάει η σκούφια τους.
Λοιπόν, μιλάμε για τώρα που λες καταστάσεις. από πού κρατάει η σκούφια τους, βλέπω εδώ ένα δημοσίευμα. Στρατηγό έκανε το 2005 η Νέα Δημοκρατία τον πατέρα Παπά, που ήταν δεξί χέρι του Παπαδόπουλου. Μα ναι, αυτό είναι γνωστό το πώς. Μισό λεπτό. Να μην ξεχνάμε ότι τις γιορτές μίσους τις κρατούσε εν ζωή η Νέα Δημοκρατία. Τις κρατούσε εν ζωή. Τι κέρδος να βγάλει από αυτό? Τρομοκρατούσε την κοινωνία. Γιατί αν δεις δημοσιεύματα της δεκαετίας του 70, θα βλέπεις ότι σε κάθε μελιγαλά ή σε κάθε γράμμο βίτσι, ορδές από τη Νέα Δημοκρατία και την ΟΝΕΔ, τη Νέα Δημοκρατία και την ΟΝΕΔ, όχι τη Χρυσή Αυγή που δεν υπήρχε τότε, ούτε τους ακροδεξιούς, απλά τις όποιες οργανώσεις ακροδεξιάς υπήρχε τότε, αλλά από τη Νέα Δημοκρατία και την ΟΝΕΔ έκαναν επιδρομές ενάντια σε γραφεία της αριστεράς, ακόμη και του ΠΑΣΟΚ, μέσα σε πόλεις και όλα αυτά τα πράγματα. Υπήρξε μάλιστα το 1977 η Νέα Δημοκρατία στη γιορτή μίσους του Μελιγαλά είχαν κατεβάσει τον Ντρέσλα. Ο Ντρέσλα ήταν SS αξιωματικός επικατοχής και για να τον τιμήσουν τον είχαν κατεβάσει στο Μελιγαλά. Ναι, κατάλαβα. Και στον επόμενο χρόνο ο κύριος Αβέροφ έκανε ολόκληρη πορεία στην Καλαμάτα για να μιμηθεί μετά το προσκύνημα στο Μελιγαλά, έτσι όπως το ονομάζαν τότε, για να μιμηθεί την έφοδο των χιτών στην Καλαμάτα, όπου στήχησε 1.600 νεκρούς. Ναι. Αυτά και άλλα πολλά. Οι γιορτές μίσους ήταν τόσο πλέον απεχθείς στον ελληνικό λαό, που το πρώτο πράγμα που έκανε το ΠΑΣΟΚ, και αυτό ήταν πάρα πολύ θετικό και υπέρ του Ανδρέα Παπανδρέου, παρά το γεγονός ότι γνωρίζει πολύ καλά ποια είναι η άποψή μου για τον συγκεκριμένο άνθρωπο και για το ΠΑΣΟΚ άλλωστε. Λοιπόν, αλλά το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να καταργηθούν με απόφαση κυβέρνησης όλες οι γιορτές μίσους. Το 1981, με το που ανέλαβε την κυβέρνηση. Στον πρώτο μήνα. Και μάλιστα μου κάνει φοβερή εντύπωση γιατί ο εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, ο εισαγγελέας και οι υπόλοιποι δεν έχουν κινήσει δίωξη για μόχλευση εθνικών παθών εναντίον όλων εκείνων που επαναλαμβάνουν τις γιορτές μίσους. Και οι οργανωτές αυτών των γιορτών μίσους δεν ήταν η Χρυσή Αυγή. Ναι. Η Χρυσή Αυγή απλά τους πήρε το μικρόφωνο και έκανε επεισόδια. Δεν ήταν όμως η Χρυσή Αυγή, ήταν στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και οι ηγεσίες των επίσημων οργανώσεων των αποστράτων, οι οποίοι εμέσως και σαφώς επιχορηγούνται από τους εν ενεργεία στρατιωτικούς διαμέσου του Γενικού Επιτελείου και του Υπουργείου Αμήνης. Αυτοί οργανώνουν τις γιορτές μίσους ακόμη. Τώρα που τα λες αυτά, πάει το μάτι μου σε μια άλλη είδηση. Αξιωματικός πληροφοριοδότης της Χρυσής Αυγής και έχει και φωτογραφία του παλιού γνώριμου Γιοβανίδη, είναι διοικητής της ασφάλειας στην Νίκαια. Τον έχω δει και σε κάποια βαφτίσια στην Αθήνα και επίσης τον ξαναείδαμε και στην υπόθεση Ρέστη, όπου τον φώναζε για τα έχει καλά με το Ρέστη. Εντάξει, η σκηνή αυτή είναι με όλο το κύκλο με αυτό το πράγμα. Είναι γνωστό η σχέση. Μάρτυρας λοιπόν δίνει και το όνομα του Γιοβανίδη. Η σχέση της αστυνομίας με τη Χρυσή Αυγή ήταν φανερότατο. Όταν εγώ ήμουνα στην Άγιο Παντελεήμονα και ξέραμε το ποιοι ελέγχουν την πρέζα και την πορνεία, αλλά και ταυτόχρονα τη διακίνηση των λαθρέων μεταναστών, οι Χρυσαυγίτες τα είχαν. Αυτοί οι συγκεκριμένα κυκλώματα, τα οποία είχαν άμεση και στενή σχέση με το αστυνομικό τμήμα, το οποίο όποτε πήγαινε κάποιος πολίτης να διαμαρτυρηθεί, γιατί ας πούμε του πουλούσαν προστασία οι Χρυσαυγίτες, αφού πρώτα είχαν εξαμολύσει κάποιους Αλβανούς ή Πακιστανούς να τους πάσουν το μαγαζί να τον κλέψουν. Έτσι γινόταν λένε ότι τα είχαν πολύ καλά άριστα με την Ιγυριανή μαφία και την Αλβανική μαφία, όχι με τους Πακιστανούς. Με τους Πακιστανούς τι γινότανε? Τους προσλαμβάνανε για να παίρνουν ή τους πουλούσαν προστασία. Δηλαδή τους επιτρέπανε να κάνουν βρωμοδουλειές και μέρος από αυτό το παίρνανε οι Χρυσαυγίτες. Από τους δε Αλβανούς στρατολογούσαν τις ομάδες τους Αλβανούς από την Αλβανική μαφία. Όλα αυτά τα ξέρει η αστυνομία. Και όταν πήγαινε κάποιος μαγαζάτορας ή επαγγελματίας ή κάποιος που θυγόταν από αυτή τη δράση να καταθέσει στο αστυνομικό τμήμα μήνυση ή οποιαδήποτε άλλη, το αστυνομικό τμήμα τον έστελνε στη Χρυσή Αυγή να τα βρει. Γιατί αποκλείεται, λέει, η Χρυσή Αυγή να τα κάνει αυτά τα πράγματα. Έτσι του λέγανε. Τώρα που λες για μαγαζιά, θα σε περάσω πέρασε η πλήρης απελευθέρωση των πωλήσεων.
Πέρασε, απλά προαναγγέλλεται από τον Όλι Ρεν. Αλλά τι σημαίνει, αν την περάσουν, τι σημαίνει πλήρης απελευθέρωση των απολύσεων? Θα σου πω συγκεκριμένο παράδειγμα από τη Λαφάζ που κατέχει την πρώην Αγία Ηρακλής, η οποία πριν μερικούς μήνες ζήτησε από το Υπουργείο Εργασίας να απολύσει το σύνολο των εργαζομένων της βιομηχανίας και να κλείσει τη βιομηχανία, την κάνει σκράπ και να την πουλήσει όπως ήθελε. Και επειδή το Υπουργείο Εργασίας κάτω από την πίεση των ίδιων εργαζομένων δεν δέχτηκε, τι κάνει? Κρατάει κλειστή τη βιομηχανία τώρα και απολύει ανά μήνα το 5% που έχει δικαίωμα με βάση τον νόμο. Αν λοιπόν απελευθερωθούν, μέσα σε μια νύχτα θα απολυθεί το σύνολο των εργαζομένων και θα μετατραπεί η βιομηχανία σε σκράπ. Πάμε σε μια ζούγκλα. Αυτό είναι το ζήτημα και εγώ ρωτάω πότε στον κόσμο ολόκληρο, σε ολόκληρη την οικονομική ιστορία, από τότε που υπάρχει αυτή η οικονομία της αγοράς, δηλαδή από την αρχή του 19ου αιώνα, μπόρεσε μια οικονομία να ορθοποδήσει με τέτοιες συνθήκες ανεργίας, απολύσεων, πτώση του εισοδήματος και ύφεσης? Ποτέ. Δεν υπάρχει τέτοιο παράδειγμα. Όταν ήμουν στο συνέδριο τέλος Μαΐου, Δημήτρη, στο συνέδριο του ΕΠΑΜ, συζητούσα με μια από την Κρήτη, φίλη συναγωνιστρία, η οποία μου είπε το εξής, ότι μέσα σε 2 χρόνια θα περάσει σκούπα όλο το δημόσιο. Θα διώξουν, λέει, 80.000 καθηγητές. Αυτά τα ετοιμάζουν και βέβαια θα φέρουν τα κολέγια. Ήδη κάναμε φέτος. Αυτό φοβούνται τα πανεπιστήμια. Αυτό φοβούνται. Βεβαίως, ναι. Γιατί αυτή τη στιγμή καταστρέφουν όλα τα πανεπιστήμια. Όταν στέλνεις, ας πούμε, όταν από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο απολύει στο μισό διοικητικό προσωπικό, καταλαβαίνουμε ότι στην ουσία το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, που είναι το κορυφαίο πανεπιστημιακό ίδρυμα της χώρας, το κορυφαίο, λοιπόν, καταλαβαίνουμε πόσο θα υποβαθμιστεί. Εργαστήρια, μαθήματα, δεν πρόκειται να λειτουργήσουν. Αυτό ακριβώς θέλουν να επιδιώξουν, για να μετατρέψουν την παιδεία σε τριτοκοσμική παιδεία, όπου θα στηρίζεται στα διάφορα ιδιωτικά κολέγια που είναι της πλάκας. Θα κρατήσουν πολύ λίγα δημόσια σχολιά, και θα πηγαίνει στον Περιφερειάρχη και θα παρακαλάσει για μια σύμβαση κάποιων μηνών. Ακριβώς. Δεν τα έχουν καταλάβει στο πετσί τους όμως οι καθηγητές ακόμα. Οι γιατροί, οι πανεπιστημιακοί δάσκαλοι έχουν καταλάβει τι τους περιμένει. Έχω την εντύπωση όμως ότι ο μεγάλος όγκος στην δευτεροβάθμια και στην πρωτοβάθμια δεν το έχει καταλάβει. Όχι. Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά εδώ πέρα το ζήτημα δεν είναι να κινηθεί ο εκπαιδευτικός. Εδώ πρέπει να κινηθεί η κοινωνία ολόκληρη. Ναι. Γιατί σε λίγο δεν θα έχει καμία δυνατότητα να μπορέσει να έχει σχολείο ή νοσοκομείο ή νηπιαγωγείο ή πανεπιστήμιο. Δεν έχει καμία δυνατότητα. Άρα μιλάμε για γενική πολιτική απεργία. Βεβαίως, και με άμεσο στόχο να ανατραπεί η κυβέρνηση, με στόχο να ανατραπεί το σύνολο των δεσμεύσεων που έχουν επιβληθεί στη χώρα. Μάλιστα. Φίλε Δημήτρη, σε έχω κουράσει. Έχουμε σχεδόν 1 ώρα στα Ερτζιανά. Να σε ευχαριστήσω που έκανες πιο σαφή τα πράγματα και θα το επαναλάβουμε το πείραμα σχετικά γρήγορα. Να σε ευχηθώ ότι καλύτερο. Σε ευχαριστώ πολύ. Αντίο.